Το 2013, στην κορύφωση της οικονομικής κρίσης, μια χούφτα ανθρώπων, οραματιζόμενη μια άλλη κοινωνία, ένα άλλο τρόπο ζωής, διακήρυξε «Πιστεύουμε στη συλλογικότητα, αντιστεκόμαστε στη μοναξιά» και προχώρησε στη δημιουργία μιας εναλλακτικής κοινότητας, η οποία θα βασίζεται σε αξίες όπως αυτή της αλληλεγγύης, της μη εκμετάλλευσης και της μη δηλητηρίασης φύσης και ανθρώπου, αξίες της συνεργασίας, της αυτονομίας και αυτοδιάθεσης και γενικότερα συντονιζόμενη στις προβληματικές της κοινωνίας της αποανάπτυξης. Πρώτο μέλημα της κοινότητας ήταν να δημιουργήσει μια οικονομική παραγωγική βάση που θα στηρίξει το όνειρό της και το όραμά της. Σήμερα στην κοινότητα δραστηριοποιούνται περισσότερο από 30 άτομα, εκ των οποίων 15 εργαζόμενοι και αρκετή παραγωγή μικρής καλλιέργειας που τροφοδοτούν τα 2 καταστήματα που διαθέτει. Στην κοινότητα του συνεταιρισμού καλλιεργούμε και διαχειριζόμαστε συλλογικά περίπου στα 150 στρέμματα γης. Τα περισσότερα είναι λιόφυτα και αμπέλια και έχουμε και κάποιο χώρο που διαχειριζόμαστε φρούτα και κυπευτικά όπως και σπαρτά. Όλα καλλιεργούνται συλλογικά με οικολογικούς τρόπους χωρίς καμία χρήση χημικών λιπασμάτων και φυτοφαρμάκων. Μερικοί από τους παραγωγούς μας έχουν αμπελώνες, που είναι πολύ ωραίο φυτό. Πρώτα απ' όλα έχουμε τις αμπελοκορφές που τους κάνουμε τουρσί. Ύστερα μαζεύουμε τα φύλλα και τα κάνουμε ντολμάδες. Και από το σταφύλι βγαίνει η ρακή και το κρασί και το πετιμέζι. Επίσης φυσικά βγαίνει η σταφίδα από εκεί. Η σταφίδα πρώτα μαζεύεται, ύστερα στεγνώνεται στον ήλιο και στο τέλος συσκευάζεται και ύστερα φτάνεται στον τελικό χρήστη. Το τυποποιητήριο είναι ανοιχτό εδώ και 1,5 χρόνο. Είμαστε 4 εργαζόμενοι στο τυποποιητήριο. Αυτό που γίνεται εδώ είναι ότι έρχονται όλες οι πρώτες ύλες, τα προϊόντα από τους παραγωγούς μας, από τα κτήματά τους και τα μεταποιούμε εδώ σε διάφορους κωδικούς όπως κέτσαπ, μουστάρδα κτλ. Όλοι ασχολούμαστε με αυτό το κομμάτι, συν τις διανομές. Εγώ αυτό που φτιάχνω και μου αρέσει πάρα πολύ είναι το ταμπάσκο, είναι με καυτερό τσίλι. Αν και δεν το τρώω, αλλά είναι το αγαπημένο μου προϊόν να φτιάχνω. Από κοινό αποφάσισαν πριν από μερικά χρόνια να ανοίξουν ένα χώρο εστίασης στο κέντρο του Ηρακλείου, όπου να προσφέρεται η τροφή κατευθείαν από τα χωράφια των μικροκαλλιεργητών του συνεταιρισμού. Το Ροβίθι πλέον κλείνει 2,5 χρόνια ζωής. Ελπίζουμε να είναι πολλά ακόμα. Ασχολούμαι με τη διανομή των προϊόντων του συνεταιρισμού. Αυτό που κάνω είναι να είμαι συνέχεια σε επαφή με τους παραγωγούς μας και μετά από εκεί πέρα φτιάχνω τα καλαθάκια που πάνε σε σπίτια, πάνε σε μαγαζιά και μετά τους προσφέρω και ένα μεγάλο χαμόγελο και αυτό. We as a Pokinu want to revitalize some type of cultures and we organize events like sharing of local seeds, traditional kite making and local herb picking, and we are involved with a monthly market with all the local cooperatives of Heraklion. Ο ολοκληρωμένος συνεταιρισμός Ηρακλείου είναι ένα άτυπο δίκτυο το οποίο περιέχει μέσα ομάδες παραγωγών, μεμονωμένους παραγωγούς και άλλους συνεταιρισμούς οι οποίοι φτιάχνουν αυτό το δίκτυο το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα εναλλακτικό νόμισμα. Η Από Κοινού είναι μέλος του δικτύου αυτού, του ολοκληρωμένου συνεταιρισμού, από την αρχή. Τις Κυριακές έχουμε τις γενικές μας συνελεύσεις όπου προσπαθούμε να αποφασίσουμε για θέματα του συνεταιρισμού. Προσπαθούμε όσο μπορούμε οι αποφάσεις μας να είναι ομόφωνες, οπότε πολλές φορές παίρνουν αρκετό χρόνο οι συζητήσεις μας, αλλά τελικά καταφέρνουμε και αποφασίζουμε και συναποφασίζουμε όλοι μαζί και καθόμαστε μετά και πίνουμε τον καφέ μας και τρώμε το φαγητό μας αφού έχουμε καταλήξει σε όλα αυτά.